Ξέρω. Πώς σε λένε? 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 Άρη κάπου, εμένα πώς με λένε? Μπράβο. Λοιπόν, έχεις κοπέλα? Ναι. Ναι. Πώς τη λένε? Μαρία. Πόσο καιρό είστε μαζί? Στο σχολείο είμαστε. Μόνο για τη σχολείο την έχεις? Και άμα το δει η Μαρία αυτό το βίντεο, τι θες να της πεις? Τι να της πεις? Ότι την αγαπάς? Ή δεν την αγαπάς, έχεις κι άλλη? Την αγαπάω. Την αγαπάς, αλλά έχεις κι άλλη, πες μυστικότερο. Έχεις κι άλλη. Τι θα κάνεις σήμερα? Τι θα κάνεις σήμερα? Θα κουρευτώ, θα πάμε σπίτι μετά. Σπίτι δεν θα βγεις σήμερα? Γιατί τους κόψουν τα πλακάκια μας. Ναι. Και τώρα τα βγάλαμε. Και... Άρα έχεις δουλειές στο σπίτι? Ναι, έχουμε δουλειές. Θα βγάλεις, κοίτα. Θα πας καθόλου διακοπές? Τι με είπες? Θα πάω στενά διακοπές? Είχα πάει. Στη Ρόδο. Στη Ρόδο? Και πώς πέρασες? Καλά. Γνώρισες κόσμο στη Ρόδο? Ένα κορτσάκι. Ένα κορίτσι. Ναι. Τώρα που θα το δει η Μαρία, δεν θα ζηλεύει? Βασικά, γνωρίζει μόνο ένα. Α, λες μόνο ένα τώρα να το σώσεις, Έλα. Αμογέλα. Εδώ στην κάμερα. Εδώ στην κάμερα. Στην κάμερα, εδώ. Εδώ κοιτάω. Στο κινητό μου, ρε. Στο κινητό σου κοιτάω. Εδώ είναι το κινητό μου. Εδώ είναι.